Να σας καλέσω λοιπόν και εγώ με τη σειρά μου να κάνουμε κι εμείς έτσι μία άσκηση, να κλείσουμε απαλά τα μάτια και να πάρουμε έτσι μία βαθιά εισπνοή. Πάμε όλοι μαζί, εισπνοή, 2, 3, 4 και απαλά εκπνοή, 2, 3, 4, διάστε όλο τον αέρα, όλη την ένταση και πάμε πάλι ξανά, βαθιά εισπνοή και αργά εκπνοή και άλλη μία τελευταία βαθιά εισπνοή και εκπνοή. Και φέρτε την προσοχή σας στο κέντρο της καρδιάς και ρωτήστε την καρδιά σας. Ενωθείτε με την καρδιά σας και ρωτήστε την. Αν αυτή τη στιγμή το σώμα μου, η ψυχή μου φωνάζει, γιατί φωνάζει? Υπάρχει κάποια κατάσταση που με δυσκολεύει? Υπάρχει κάποιος πόνος που με δυσκολεύει? Ένα πρόσωπο? Τι είναι αυτό? Παρατηρήστε με σεβασμό και αγάπη προς το σώμα μας. Και δείτε κιόλας σε ποιο σημείο του σώματος είναι αποθηκευμένο. Και μόλις το εντοπίσετε, οραματιστείτε λευκό φως να το λούζει το σημείο, να το λούζει την κατάσταση, να λούζει τον πόνο, να λούζει ίσως και μία ενόχληση, όπου και αν βρίσκεται στο σώμα. Νιώστε να το καθαρίζει. Να το καθαρίζει και να φεύγει μακριά. Σας απελευθερώνει. Και τώρα φέρετε την προσοχή σας και φανταστείτε, οραματιστείτε ότι είστε έμβριο μέσα στη μήτρα της μαμάς σας. Και νιώστε εκεί όλη αυτή την ανιδιοτελή αγάπη, τη συμπόνια του Θεού να εισχωρεί μέσα σε κάθε κύτταρό σας από την εμβριακή θέση σας μέχρι το σήμερα. Νιώστε να μεγαλώνετε με αυτή την αγάπη, νιώστε να καθοδηγείτε τη ζωή σας με αυτή την αγάπη και φέρτε και αυτή τη χαρά από έμβριο μέχρι σήμερα σε όλη τη ζωή σας. Και αν επιθυμείτε τις επόμενες ενσταλλάξεις, μπορείτε να πείτε νοερά ή και δυνατά ένα ναι. Θα θέλατε να γνωρίζετε πώς να αγαπάτε το σώμα σας αληθινά. Θα θέλετε να γνωρίζετε πώς να βοηθάτε και να ακούτε το σώμα και τις ανάγκες του. Θα θέλετε να γνωρίζετε ότι είναι εφικτό για εσάς να ξεπερνάτε κάθε δυσκολία με ευκολία. Και ήδη το κάνετε με τον ύψιστο και βέλτιστο τρόπο για εσάς. Καθαρίζετε αυτόματα το σώμα σας και το θεραπεύετε. Και θα θέλετε να γνωρίζετε ότι μέσα από το δικό σας παράδειγμα είστε πηγή έμπνευση και για τους άλλους ανθρώπους. Και θα θέλετε να γνωρίζετε ότι μπορείτε να φέρετε όλους αυτούς τους συμβατούς ανθρώπους στη ζωή σας για να σας δίνουν αυτή την αγάπη και αυτή τη χαρά στη ζωή σας. Πολύ ωραία. Και όταν είστε έτοιμοι, απαλά ανοίξτε τα μάτια. Πριν κλείσω, θέλω να σας ενθυμίσω ότι το σώμα φωνάζει όχι για να μας φοβήσει. Φωνάζει για να μας δείξει
ποιοι πραγματικά είμαστε, χωρίς φόβο. Και όταν πραγματικά συντονιστούμε ο κάθε ένας με αυτό που είναι, τότε η ζωή σταματάει να φωνάζει. Σας ευχαριστώ πολύ. Να πω ότι επειδή οι ομιλητές μας δεν το είπαν οι ίδιοι, να πω ότι η Μαριλένα έχει έρθει από την Κρήτη.